Άλλη μια ωραία μέρα στη μαγευτική Μυτιλήνη. Λοιπόν, καλησπέρα. Γιατί με δείχνει έτσι? Καλησπέρα σε όλους. Back on YouTube. It's been a fucking while. Και ήθελα να πω ότι από ό,τι ακούτε αυτή τη στιγμή μιλάω στα ελληνικά, σε αντίθεση με ό,τι έχετε συνηθίσει μέχρι τώρα να ακούτε από μένα. Δηλαδή όλα τα προηγούμενα μου βίντεο ήταν στα αγγλικά. Αυτή τη στιγμή πάμε για τα ωραία μας steps, και αυτό είναι το πρώτο βίντεο από τα δεν ξέρω πόσα θα δείξει, αλλά με βάση τον τίτλο του βίντεο θα καταλάβετε και περί τίνος πρόκειται. Θα καταλάβατε ήδη μάλλον. Θα κατέβω για άλλη μια φορά. Κάτσε, γιατί με δείχνει έτσι όμως συνέχεια. Θα κατέβω για άλλη μια φορά σε αγώνες bodybuilding. Αυτή τη φορά τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά, για δύο κύριους λόγους. Κάτσε ρε φίλε, γιατί δείξε με λίγο πιο κάτω. Τι γίνεται? Πού είχαμε μείνει? Ναι, στο γεγονός ότι θα κατέβουμε σε αγώνες. Η απόφαση είναι λίγο περίεργη όσον αφορά τα γιατί το κάνω όλο αυτό. Καταρχάς, ο κύριος λόγος προφανώς είναι γιατί θέλω να κατέβω σε αγώνες, έτσι. Γιατί θέλω να γίνω bodybuilder, γιατί θέλω κάποια στιγμή να γίνω επαγγελματίας σε αυτό το πράγμα, και αυτή είναι η πρώτη μου προσπάθεια να το καταφέρω αυτό, χωρίς ιδιαίτερα expectations, η αλήθεια είναι. Αλλά θα κάνω μια τίμια προσπάθεια κάνοντας ό,τι καλύτερο μπορώ. Η προετοιμασία μου έχει ξεκινήσει ήδη. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στην δεύτερη εβδομάδα και δεύτερη μέρα στην ουσία. Δηλαδή όλη την προηγούμενη εβδομάδα είχα ξεκινήσει από Δευτέρα, τώρα έχουμε Τρίτη, οπότε έχει περάσει μια εβδομάδα και μια μέρα από όταν ξεκίνησε η προετοιμασία. Είμαστε 19 εβδομάδες πριν τον πρώτο αγώνα. Ναι, ξέρω, είναι πάρα πολύ καιρός. Σύνολο δηλαδή η προετοιμασία είναι της διάρκειας των 20 εβδομάδων. Και κατεβαίνουμε σε αγώνες τον Οκτώβριο. Στην ουσία όλο τον Οκτώβριο θα λείπω από την Ελλάδα, επειδή όλοι οι αγώνες θα είναι στο εξωτερικό, οι οποίοι θα αναφερθούν σε επόμενο βίντεο. Ο λόγος που κάνω το βίντεο αυτό στα ελληνικά, για να το αναφέρω και αυτό, είναι ότι επειδή θέλω να βγάλω το αληθινό μας πούμε πρόσωπο, όχι ότι πριν δεν το βγάζα στα αγγλικά, αλλά να είμαι 100% ο εαυτός μου βγάζοντας αυτά τα βίντεο, και να μπορείτε όλοι, πόσο μάλλον οι κοντινοί μου άνθρωποι, οι οποίοι ίσως να μην ξέρουν τόσο πολλά αγγλικά, και γενικά το Greek community, να παρακολουθήσει αυτή μου την προετοιμασία, στην οποία θα είμαι 100% open and honest about everything. Προφανώς υπάρχουν κάποια gray areas τα οποία δεν μπορώ να μιλήσω τέρμα ανοιχτά, αλλά θέλω να κάνω document όλη τη διαδικασία, όλο το πώς νιώθω, το πώς εξελίσσεται, τα καλά, τα κακά, τις δύσκολες στιγμές, τις ωραίες στιγμές και ούτω καθεξής, και να μπορώ να τα αντικατοπτρίσω μέσω του YouTube με το καλύτερο πιθανό τρόπο, και να νιώσετε στην ουσία σαν να είστε μέρος αυτού του ταξιδιού, του όμορφου ταξιδιού αλλά δύσκολου ταξιδιού, το οποίο, ξαναλέω, αυτή είναι η επιλογή μου, οπότε δεν μπορούμε να παραπονιόμαστε όσο δύσκολο και να είναι. Ένας άλλος λόγος ο οποίος κάνω αυτή την προετοιμασία τώρα σε σχέση με οποτεδήποτε άλλοτε, είναι ότι στην πρώτη μου προετοιμασία, όπως είχατε δει το 2022, αν δεν κάνω λάθος, όχι,
Όχι, δύο, σωστά. Οι συνθήκες, η αλήθεια είναι, ήταν αρκετά ιδανικές για να κάνει κάποιος μια προετοιμασία. Ναι, δεν είχα πολλά λεφτά, αλλά ήμουν φοιτητής. Το schedule μου ήταν pretty standard. Δεν είχα κάποιες δυσκολίες ιδιαίτερα και όλα πήγαιναν βάση πλάνου. Ένας άλλος λόγος για να δείξω που κάνω αυτή την προετοιμασία τώρα και θέλω να το κάνω document είναι για να δείξω ότι, παιδιά, δεν θα είναι πάντα οι συνθήκες. Αν θέλει κάποιος να πετύχει κάτι, οι συνθήκες δεν θα είναι πάντα ιδανικές για να το πετύχει. Πόσο μάλλον για ένα σπόρο όπως το bodybuilding, το οποίο δυστυχώς όχι απλά δεν χρηματοδοτείσαι, αλλά σκάς μια περιουσία για να το ακολουθήσεις και όλα σου τα λεφτά φεύγουν εκεί, δυστυχώς. Εκεί ήθελα να δείξω ότι ένας άνθρωπος απλός, με δύσκολο πρόγραμμα, γιατί θα δουλεύω βράδια, συγκεκριμένα το ωράριο όταν πιάσει πια η σεζόν θα είναι 11 το βράδυ με 7 το πρωί. Ακόμα δεν έχει ξεκινήσει αυτό το ωράριο, αλλά ήδη δουλεύω βράδια, απλά πιο light ωράρια, έτσι. Να δείξει ότι αν οι στόχοι του, ρε παιδί μου, και τα όνειρά του είναι πολύ σημαντικά για αυτόν, θα κάνει τα πάντα για να καταφέρει αυτό που θέλει, χωρίς να σκέφτεται τις συνθήκες. Γιατί αν καθόμουν και σκεφτόμουν τις συνθήκες, θα είχα ναυαγήσει ήδη και ήδη θα έλεγα ότι είναι πολύ πολύ δύσκολο, προφανώς όχι αδύνατο, να πετύχεις κάτι τέτοιο. Οπότε θέλω να δείξω και στον απλό άνθρωπο, ο οποίος ίσως να έχει κάποιους στόχους, ίσως να είναι κάποιος άλλος αθλητής, ίσως να έχει στόχο απλά να χάσει βάρος, ίσως να θέλει να ξεκινήσει το γυμναστήριο και να μην νιώθει ότι δεν έχει χρόνο, ότι το χρόνο τον δημιουργείς, δεν τον έχεις ακριβώς. Είναι θέμα time management, είναι θέμα να δεις πόσο πολύ θες πραγματικά αυτό που θες. Δηλαδή να βάλεις τα priority σου, να θυσιάσεις από κάποιους άλλους τομείς τη ζωή σου και να εστιάσεις αυτό που πρέπει, γιατί για σένα ή για μένα είναι πολύ σημαντικό, τουλάχιστον εκείνη την περίοδο, έτσι. Απλά για μένα αυτό ίσως είναι ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει. Αυτός είναι ο στόχος της ζωής μου όσον αφορά τον επαγγελματικό τομέα, ας πούμε, και τα όνειρά μου κτλ. Οπότε ναι, θα τα δώσω όλα ανεξαιρέτως συνθήκων και ξέρω ήδη σε πόσο δύσκολες καταστάσεις θα βρεθώ μες στο καλοκαίρι. Έχουμε 27 Πέμπτου και ο πρώτος αγώνας θα είναι 4 Οκτωβρίου. Αυτά θα τα πούμε σε άλλο βίντεο. Νομίζω πως δεν ξέχασα κάτι. Αυτό είναι ένα intro γενικά, που δηλώνω απλά ότι ξεκινάμε προετοιμασία και πάμε δυναμικά για να δούμε τι θα κάνουμε. Δεν πάω με κάποια expectations, ξαναλέω, απλά επειδή το caliber των αγώνων που διάλεξα είναι πολύ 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 ψηλό και χαίρομαι που είναι πολύ ψηλό, γιατί προτιμάω να βγω τελευταίος σε ένα καλό αγώνα παρά πρώτος στο Κολοπετινίτσα FC, Κολοπετινίτσα, ξέρω εγώ, muscle contest, whatever. Οπότε ναι, πάμε χωρίς expectations, πάμε για να φέρουμε το καλύτερο μας πακέτο, ένα πακέτο που δεν έχουμε ξαναδεί ούτε εμείς ούτε κανείς άλλος, να εντυπωσιάσουμε κυρίως τον εαυτό μας και ίσως να κάνουμε και exceed hopefully our expectations και να δούμε τι αποτέλεσμα θα φέρουμε. Δείτε τι ωραία που είναι εδώ, by the way. Και να δούμε τι μπορούμε να καταφέρουμε μέσα σε όλο αυτό. Αυτό ήταν το πρώτο YouTube βίντεο της νέας σειράς, η οποία θα δω πως θα την ονομάσω, στα ελληνικά, για να μπορείτε να παρακολουθείτε όλοι. Υποθέτω ευχηθείτε μου ένα best of luck και καλή δύναμη και πάμε να τα γαμίσουμε όλα. Φιλιά πολλά και τα λέμε στο επόμενο.